Οι λόγοι που δεν ερωτεύομαι εγώ. I'm too old for this shit. Δεν αντέχω να χωρίζω. Δηλαδή, είναι οι χωρισμοί τόσο βαριοί και τόσο... και χωρίζεις και δεν θέλω να ξαναχωρήσω. Επίσης, χάνω τον εαυτό μου πάρα πολύ όταν εγώ ερωτεύομαι. Ουσιαστικά γίνομαι ένα με τον άλλον με έναν άσχημο τρόπο κάποιες φορές. Δεν ξέρω κατά πόσο είναι κατασκεύασμα ταινιών και προσδοκιών και παραμυθιών. Δηλαδή όλα τα περί έρωτα δεν πιστεύω ότι υπάρχουν στα αλήθεια. Οι νέοι άνθρωποι προβληματίζονται πάρα πολύ για την αξία του έρωτα. Είναι κάτι το οποίο προσωπικά με κινητοποιεί ως ερευνητή και μελετητή της στενής διαπροσωπικής σχέσης, το πόσο μεγάλη αγωνία έχουν τα παιδιά, τα νέα παιδιά, για το αν αξίζει να ερωτευτείς και να επενδύσεις αυτό. Δουλειά του ηθοποιού είναι να παρατηρεί τους ανθρώπους. Από την παρατήρηση προκύπτει το υλικό για κάθε ρόλο. Πάντα πίστευα ότι το συναίσθημα που μιλάει πιο πολύ για τους ανθρώπους είναι η αγάπη. Όμως τον τελευταίο καιρό αναρωτιέμαι αν μέσα στο κλίμα που ζούμε οι άνθρωποι βρίσκουν το κουράγιο να κάνουν μια νέα αρχή και αν τολμάνε να ερωτευτούν. Μήπως όλοι πλέον έχουν κλειστεί? Μήπως κρύβονται πίσω από ένα προφίλ στο Facebook και από ένα κινητό? Τελικά εκεί έξω υπάρχει αγάπη. Όταν σε κοιτώ η καρδιά μου αγριεύει, το στομάχι μου σφίγγει και γη χορεύει. Πού να δεις την ώρα που προσγειώνομαι στην αγκαλιά σου και μου επιβάλλεται η ενέργειά σου. Στα συναισθήματά μου που με εμπέζουν, μπροστά στο σώμα σου που κλέβει την ανάγκη μου. Αυτή που μέχρι τώρα νόμιζα πως δεν θα χάριζα, γιατί λογάριαζα πως τη ζωή μου δεν θα άλλαζα. Μα άλλαξε και μ' άλλαξε. Βρέθηκαν τα μάτια σου αυτά που ήταν αρκετά για να με κυριεύσουν. Τις πληγές σε χέρια ασφαλή να φυγαδεύσουν. Τα μάτια σου που ακτινοβολούν στα 20 μέτρα φτάνουν για να εντοπίσω πως σε θέλω ακόμα. Ακόμα κι αν με χώρισες για μέτρα. Πόσα δευτερόλεπτα χρειάστηκες να ρίξεις την καρδιά μου πέτρα. Όταν σε κοιτώ η καρδιά μου αγριεύει, το στομάχι μου σφίγγει και η γη χορεύει. Πού να δεις την ώρα που προσγειώνομαι στην αγκαλιά σου και μου επιβάλλεται η ενέργειά σου. Όταν σε κοιτώ μπορώ να δω την αλήθεια, μπορώ να νιώσω τη μαγεία που υπάρχει στα παραμύθια. Όταν σε κοιτώ είναι όλος ο κόσμος μπροστά μου, με το χαμόγελο σου μπορώ να ζωντανέψω τα όνειρά μου. Όταν σε κοιτώ νιώθω τη γαλήνη στον αέρα, τα πάντα γύρω μου φαίνονται τόσο ωραία. Όταν σε κοιτώ τα μάτια σου με βάζουν στον παράδεισο, τόσο αληθινά που με λυτρώνουν απ' την άβυσσο. Όταν σε κοιτώ ταξιδεύω μόνο με τη σκέψη, με σένα τίποτα άλλο δεν μπορεί να με μαγεύσει. Όταν σε κοιτώ τα συναισθήματά μου πετάνε παρέα, στίχοι που δηλώνουνε το πόσο σ' αγαπάνε. Όταν σε κοιτώ αντικρίζω μια νεράιδα να γελάει, να με κοιτάει στα μάτια και τρυφερά να με φυλάει. Όταν σε κοιτώ είσαι εσύ και όχι ένα ψέμα. Όταν σε κοιτώ αν έχεις καρδιά μου μόνο σε μένα. Όταν σε κοιτώ η καρδιά μου αγριεύει, το στομάχι μου σφίγγει και η γη χορεύει. Πού να δεις την ώρα που προσγειώνομαι στην αγκαλιά σου και μου επιβάλλεται η ενέργειά σου. Αν υπάρχει ο έρωτας είναι λίγο ένα θέμα περίεργο. Δηλαδή μικρότερη πίστευα ότι υπήρχε ο έρωτας. Να σου πω τώρα πιστεύω πως δεν υπάρχει. Δηλαδή είναι όπως πίστευα στον Άγιο Βασίλη, όπως πίστευα στην παγκόσμια ειρήνη και στη δικαιοσύνη και όλα αυτά, πίστευα και στον έρωτα. Τώρα σιγά σιγά βλέπω ότι δεν λειτουργεί ακριβώς έτσι. Τελευταία μου σχέση ήταν πριν 1,5 χρόνο περίπου. Και από τότε έχω αρχίσει σιγά σιγά να είναι και τα 30, δεν ξέρω αν φταίει αυτό, μου ήρθε μια ηλικιακή κρίση, αλλά έχω αρχίσει και αποστασιοποιούμε από όλο αυτό σιγά σιγά. Όταν τελειώνουν όλες αυτές οι ταινίες, πέφτουν οι τίτλοι τέλους και αυτή η ωραία η μουσικούλα, η πάρα πολύ χαρούμενη και όλα αυτά, εκνευρίζομαι πάρα πολύ. Και λέω ότι αν δεν υπήρχαν αυτά τα πράγματα να τα βλέπουμε από 5 χρονών, δεν θα είχαμε τέτοιες προσδοκίες από τον άλλον. Δηλαδή περιμένουμε τον πρίγκιπα, τώρα πλέον περιμένουμε το άλογο σκέτο. Ωραία. Περιμένεις να έρθει κάποιος να σε σώσει, περιμένεις ότι θα γίνει κάτι μαγικό.
Δηλαδή οι προσδοκίες σου είναι πάρα πολύ αυξημένες πλέον. Και αυτές οι ταινίες όλες είναι πώς μας έχουν μεγαλώσει όλους, και τους άντρες και τις γυναίκες. Και είναι μεγάλο ψέμα και μεγάλη αδικία να περιμένουμε κάτι τέτοιο, το τέλειο. Με τις τωρινές μου σκέψεις σκέφτομαι ότι και να περάσει κάποιος τη ζωή του μόνος του δεν είναι και τραγικό. Γιατί πάνω κάτω όλοι μόνοι μας είμαστε. Δηλαδή δεν μπορώ να κάνω μια σχέση για να κάνω μια σχέση. Οπότε είμαι ή όλα ή τίποτα. Αν είναι να γίνει κάτι πάρα πολύ καλό, εγώ είμαι εδώ και θα είμαι διατεθειμένη να αλλάξω τη ζωή μου και να τη φέρω άνω κάτω για να γίνει. Αν είναι να μην έρθει, δεν πειράζει και ο άλλος να είναι μόνος του. Γράφω σε μια εφημερίδα, στην Athens Voice, και ασχολούμαι με τα θέματα των σχέσεων. Και από όλα αυτά που βλέπω, ουσιαστικά αυτό που ζούμε όλοι μας είναι ο έρωτας στα χρόνια της κρίσης. Και εξαρτάται πάλι ηλικιακά πώς το παίρνεις. Αλλά στην ηλικία των 30-something, όλα αυτά, βλέπω τους ανθρώπους λίγο φοβισμένους, να σου πω την αλήθεια. Βλέπω ότι έχουν τόσο άγχος με το αν θα έχουν δουλειά αύριο και αν θα έχουν να πληρώσουν τον νίκη, που πραγματικά να κάνουν μια σχέση και έρωτες και όλα αυτά είναι το τελευταίο που τους απασχολεί. Κάνω σερφ, windsurf για την ακρίβεια, 30 χρόνια. Σπούδασα, εργάστηκα σε ένα χώρο πολύ απαιτητικό στις αγορές και κυρίως στις μετοχές και στα παράγωγα και ξαναεπέστρεψα. Ξαναξεκίνησα να τρέχω αγώνες, πηγαίναν πάρα πολύ καλά οι αγώνες και έβρισκα πάρα πολύ δύσκολο το να συγκεντρωθώ στη δουλειά και να παρακολουθώ τις οθόνες. Ήθελα περισσότερο να είμαι στη θάλασσα και οι συγκυρίες το φέραν έτσι ώστε να μπορέσω να το κάνω. Να ξαναβρεθώ στη θάλασσα. Έχουν περάσει περίπου 5 χρόνια από τότε που είχα μια σταθερή σχέση αγάπης. Έβλεπα ανθρώπους που κάνανε οικογένειες και ήταν μέσα στο χώρο και τους έβλεπα να μαραζώνουν, να πεθαίνουν, να μην έχουν ζωή. Και ήταν κάτι που ήθελα να αποφύγω τελικά. Πιστεύω ότι είμαι μόνος μου, διότι έχω χειριστεί διάφορες καταστάσεις λάθος. Δεν έχω επενδύσει στην αγάπη. Ενώ έχω επενδύσει σε άλλους τομείς της ζωής μου. Στην αγάπη δεν έχω επενδύσει. Δεν έχω κάνει τις θυσίες που χρειάζεται για να το συντηρήσεις. Ένας εργένης είναι εργένης για πολλούς λόγους. Ένας λόγος σίγουρα είναι ο φόβος. Άλλοι λόγοι έχουν να κάνουν με το ότι δεν του έκατσε η αγάπη. Ότι τα όνειρά του δεν του έχουν επιτρέψει να αφοσιωθεί στο κομμάτι της αγάπης. Μπορεί να έχει θεωρήσει στο μυαλό του ότι είναι κάτι το οποίο δεν θα το επιτρέψει να κινηθεί ελεύθερα και να ακολουθήσει κάποιους δρόμους. Εγώ ως εργένης νομίζω ότι έχω κοιτάξει περισσότερο να κινηθώ και να έχω την ελευθερία μου και γι' αυτό είμαι εργένης, παρά στο ότι δεν έχω βρει. Κάτι ακραίο που έχω κάνει με έναν έρωτά μου είναι να έχω βγει για ένα χαλαρό ποτό ένα βράδυ και να έχουμε καταλήξει σε ένα νησί. Από την Αθήνα που βγήκαμε για το ποτό, έχουμε βρεθεί το πρωί στο νησί. Το να ζήσω τον έρωτα και να ζήσω το πάθος είναι κάτι που λείπει σε κάθε εργένη. Το πάθος κάνει τους ανθρώπους να μην σκέφτονται ουσιαστικά ορθολογικά, να μην επεξεργάζονται τις πληροφορίες που αφορούν το ερωτικό τους αντικείμενο από τα κάτω, δηλαδή να μην βλέπουν αυτόν τον άνθρωπο για αυτό που πραγματικά είναι. Βλέπουν περισσότερο αυτό που επιθυμούν. Αυτό γίνεται, είναι ένας μηχανισμός της φύσης, ας το πω έτσι, που διασφαλίζει ότι θα προσεγγίσεις το άλλο άτομο και θα
πειραματιστείς μαζί του, θα δοκιμάσεις να έρθεις σε επαφή μαζί του. Εάν ο νους μας επεξεργάζονταν τον άλλον ορθολογικά, το πιθανότερο είναι, επειδή θα βρίσκαμε 1000 ελαττώματα, πράγματα τα οποία δεν μας ταιριάζουν, δεν μας αρέσουν, ότι θα απομακρυνόμασταν πάρα πολύ γρήγορα. Και έτσι, για ένα μικρό διάστημα απαραίτητο για να γίνει η ερωτική επαφή, οι άνθρωποι ζουν έναν ωραίο μαγικό μύθο. Είναι αυτό που λέμε ερωτική χημεία. Στο πρώτο ραντεβού δεν είχα καθόλου άγχος, γιατί πραγματικά πίστευα μέσα μου ότι με αυτή την κοπέλα μπορώ να ταιριάξω πολύ. Αν και με τράβηξε η μυστικοπάθειά της. Παρ' όλα αυτά, εγώ πίστευα ότι θα ταιριάξουμε πολύ. Ήταν στην τάξη, στη σχολή και ήταν απόμακρη. Ενώ όλες οι κοπέλες ήταν μαζί μας, ήταν η μόνη η οποία ήταν λίγο παραπέρα. Και αναρωτήθηκα κι εγώ, κάτσε ρε παιδί μου τώρα, τι γίνεται. Αυτή γιατί μας φτύνει έτσι. Τι γίνεται, γιατί πάει και κάθεται μόνη της. Έτσι αρέσουμε, τι έχουμε. Όταν μιλάγαμε, εγώ την αποκαλούσα Κοτόπουλο, για τον λόγο ότι εγώ έβγαινα από το σπίτι πολύ αργά. Και μερικές φορές που μιλάγαμε, βασικά σχεδόν κάθε μέρα, τύχαινε ρε παιδί μου κάποιες από αυτές τις μέρες να είναι μέσα στο σπίτι. Και μου έλεγε θα κάτσω στον καναπέ, θα. Και εγώ απλά έβγαινα. Έως που μια μέρα της έστειλε ένα μήνυμα το οποίο έλεγε «Θέλεις να γίνεις η κότα μου». Και μου απάντησε «I do». Το πρώτο φιλί βρισκόμασταν μέσα σε ένα αυτοκίνητο, το οποίο μας πήγαινε σπίτια μας. Σταματάει το αυτοκίνητο στο πρώτο φανάρι να μας αφήσει και απλά γυρνάω, την φυλάω και ανέβει πράσινο. Και το αυτοκίνητο ξαναξεκινάει. Και είμαστε σε μια στιγμή αμηχανίας έτσι και οι δύο. Γιατί νομίζαμε ότι θα χωριστούμε και φιληθήκαμε και το αμάξι συνέχισε. Αύριο κλείνουμε 1 χρόνο με τη Χριστίνα στις 14 Φεβρουαρίου. Και πραγματικά θέλω να της πω ότι μέχρι στιγμής είναι το καλύτερο πράγμα που έχει συμβεί στη ζωή μου. Εγώ ένα πράγμα που δεν το έχω πει μέχρι σήμερα είναι ότι τον θεωρώ πως είναι ο άνθρωπός μου. Street Face. Και έχω απορία. Υπάρχει αγάπη. Εγώ όμως τη νιώθω και τη λέω. Νιώθω ελεύθερος κάθε φορά που νιώθω τα αγγίγμα σου. Νιώθω άγγελος τα βράδια όταν μπαίνω στα όνειρά σου. Είσαι εσύ και εγώ και εσύ χαμένοι σε έναν κόσμο που φτιάξαμε μαζί μια ευκαιρία. Μόνο δώσ' μου να σου δείξω τη λάμψη της καρδιάς μου πια δεν φτάνει. Να δώσω την ψυχή μου στο Θεό για μία πλάνη στο άκρο. Για άλλη πλάι να ζωγραφίσουμε μαστέρια να κοιτάμε το. Έχω γράψει κομμάτι για συγκεκριμένα κορίτσια. Από και πληθυντικό γιατί έχω γράψει. Αλλά τελευταία όχι, δηλαδή κάπου στα 15, στα 16 τότε. Φάσεις στρατού που έπρεπε να γράψω για να μου δώσει, να με προσέξει λίγο. 15 είχες μπει στρατό ρε φίλε. 15 είχες μπει στρατό. Και 18 είχα μπει στρατό, αλλά δεν έχει σημασία. Αυτή την περίοδο όχι, δεν έχω κοπέλα. Είμαι μόνος. Αν μου λείπει αν έχω κοπέλα. Νομίζω πως όχι, σε αυτή την περίοδο που είμαι τώρα υπάρχουν... εντάξει, θα ήθελα, όχι ότι το κυνηγάω και πάρα πολύ, αλλά πιστεύω ότι το πρόγραμμά μου είναι αρκετά πλήρες. Δηλαδή κάνω πράγματα που με ευχαριστούν και αν μου προκύψει, εντάξει, θα πω όχι. Αν έχω γράψει μουσική για κοπέλα,
Όχι μία. Έχω γράψει αρκετές φορές. Από μικρός ξεκίνησα να γράφω για αυτά που νιώθω. Δυστυχώς ή ευτυχώς ερωτεύτηκα από πολύ μικρός. Και επειδή το να γράφω τραγούδια είναι κάτι που με εκφράζει και εκεί θα προτιμούσα περισσότερο να της το πω με τραγούδι από το να την πιάσω και να της πω τι αισθάνομαι. Ναι, άρχισα να γράφω για κοπέλες συγκεκριμένα τα 15 μου, από ό,τι θυμάμαι. Και μου άρεσε. Γράφω πολύ καλύτερα ούτε όταν είμαι μαζί της, ούτε όταν είμαι χωρίς μαζί της. Γράφω καλύτερα όταν είμαι μόνος μου. Όταν την θέλω, δεν ξέρω αν με θέλει και εκεί φαντάζομαι, εμπνέομαι. Είμαι μόνος, αν δικός ο πόνος αφού σου δόθηκα σαν φίλο ξεραμένο από το κλάρι σου κόπηκα. Ηρωνία, πως να ζω στην ηρεμία, η απουσία σου ανάγεννα ιόνιο κύμα ξανά πλημμύρα. Στους δρόμους των αισθήσεων βουλιάζω, δώσ' μου λύτρωση το χέρι σου απ' τη μόναξια να μπάζω. Είσαι ο λόγος που αλλάζω, νιώθω κάθε μέρα άλλος. Το οξυγόνο πόνα σύνο, σβήνω χρόνια ιδάλλως. Δάκρυα στάσουν με ένα τσιγάρο, έχω βρεθεί αυτό να καίγεται σιγά σιγά. Όπως τελειώσαμε, γιατί να νιώθω ντροπή εφόσον άξιζα τη θέση του άντρα που θα είναι εκεί να σε προστατεύσει. Δεν έχω λέξη να εκφράσω το τι είσαι για μένα. Την πρωτογνώρισα στη Λυρική πριν 15 χρόνια περίπου ως χορεύτρια, χορευτής κι εγώ. Κάνουμε παρέα φίλοι, ήμουν 18, εκείνη ήταν 24-25. Τη στάριξα σε εισαγωγικά, ναι. Εκεί έφαγα μια απόρριψη, μια χιλόπιτα. Τι τον έφτιανα, έτσι σας είπα. Κοίταξε, με τον Αγάπιο ήμασταν στη δουλειά πολλά χρόνια, όντως, και γνωριζόμασταν. Δεν είχα σκεφτεί ποτέ ότι θα μπορούσαμε να είμαστε μαζί. Μου άρεσε πολύ έτσι η παρουσία του, η ενέργειά του και όλο αυτό. Με είχε κολακεύσει όταν κάποια στιγμή μου εξέφρασε ένα ενδιαφέρον και ένα θαυμασμό, αλλά προφανώς εγώ ήμουνα και σε διαφορετική φάση ζωής. Δεν ξέρω, δεν το είχα σκεφτεί ποτέ. Και ένιωσα ότι αυτή η σχέση μας, η φιλική, έτσι όπως ξεκίνησε, τελικά υπέκρυπτε προφανώς ένα αίσθημα το οποίο το ανακαλύψαμε πολύ όμορφα και πολύ χαλαρά και πολύ αγνά και αυτό μας έφερε μαζί. Μας έφερε να είμαστε μαζί για πάντα, μέχρι τώρα. Δηλαδή τον γνώριζα ως φίλο και ξαφνικά βρισκόμασταν να ερωτευόμαστε, να αγαπιόμαστε και να κάνουμε τόσο ωραία πράγματα μαζί, με είχε κατακτήσει, με είχε εντυπωσιάσει. Η αλήθεια είναι ότι δεν την είχα δει ποτέ σαν φίλη, για να λέμε την αλήθεια. Εντάξει. Από τη στιγμή που την πρωτοείδα, λέω τι ωραία κοπέλα, τι όμορφη κοπέλα, τι ωραία μάτια, τι ωραίο σώμα, τι όλα αυτά τα... Και πάντα ήθελα με κάποιο τρόπο να εισβάλλω στη ζωή της. Όταν γεννήθηκε η κόρη μου, ένιωσα ξαφνικά σαν τον μπαμπά μου. Κανονικά με μουστάκι, κοιλιά, σύνταξη. Ναι, ένιωσα 30 χρόνια μεγαλύτερος. Πιστεύω ότι με τον ερχομό του δεύτερου παιδιού μας, θα είναι μια πάλι καινούργια κατάσταση για μας, χωρίς απαραίτητα να την έχω σκεφτεί ότι θα είναι δύσκολη, εύκολη, γνώριμη ή κάτι άλλο. Πραγματικά είμαι λίγο στην αναμονή κι εγώ και εκείνος για το πώς θα είναι με ένα ακόμα μωράκι. Παρουσία της Όλιας.
Νομίζω όμως ότι επειδή το επιθυμούσαμε και οι δύο και έχουμε φαντασιωθεί την ωραία πλευρά αυτού, κάπως έτσι νομίζω ότι θα θελήσουμε να το αντιμετωπίσουμε κιόλας. Καλώς το κορίτσι μου, καλώς την. Την κόμη την αγαπάω γιατί είμαι υπομένη. Και να σε υπομένει ένας άνθρωπος σήμερα είναι για μένα το πιο σημαντικό. Εγώ πιστεύω ότι ο έρωτας φεύγει. Έρχεται, σε καλωσορίζει, σου λέει αυτή είναι η κυρία, η Δεσποινής, σας αρέσει, δικιά σας, το ζεις όλο αυτό, το γεύεσαι όλο αυτό, έντονα και κάποια στιγμή τελειώνει. Τελειώνει, σε εισαγωγικά τελειώνει, γιατί είναι σαν φεύγει και εκείνη τη στιγμή παίρνει τη θέση του η αγάπη. Τη γυναίκα μου την αγαπώ. Την αγαπώ. Και την αγαπώ πολύ. Η λειτουργία του έρωτα είναι να μας οδηγήσει στο ασφαλές λιμάνι της σχέσης. Είναι παράδοξο αυτό, διότι η πορεία είναι πολύ γοητευτική και μαγική. Το φτάσιμο, κατά κάποιο τρόπο, ακυρώνει την πορεία, διότι όταν φτάσουμε στο ασφαλές λιμάνι, δεν έχουμε πια πράγματα να ανακαλύψουμε για τον άλλον, συνήθως, και δεν έχει και εκείνος να ανακαλύψει για μας. Ένας λοιπόν τρόπος να ανανεωθεί η σχέση είναι αυτός, να ανανεώσουμε τον εαυτό μας. Ο καθένας δηλαδή χωριστά μέσα στη σχέση να κάνει τον εαυτό του πιο ενδιαφέροντα, να συνεχίσει να καλλιεργεί τον κήπο του, δηλαδή όχι απλώς να αράξει στο λιμάνι, αλλά να συνεχίσει να κάνει ταξίδια προκειμένου να βελτιώσει τον εαυτό του. Εάν αλλάζουμε μέσα στη σχέση και κάνουμε και τον σύντροφό μας συμμέτοχο αυτών των αλλαγών, τότε το ενδιαφέρον του μπορεί να κρατηθεί ζωντανό για μας. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Εσύ την έφτιαξες αυτή την καρδιά? Εγώ. Ναι. Ναι. Προετοιμάζεις τη γιορτή των ερωτευμένων? Ναι. Τι είναι το συναίσθημά σου για αυτό το θέμα τώρα? Αυτό το θέμα είναι ένας έρωτας, ο οποίος έρωτας θέλει να πετάξει, αλλά έχει βαρύδια και το κρατάνε κάτω. Βέβαια, εγώ το έχω αφήσει στην αμφιβολία. Δηλαδή, μπορεί και να πετάξει, μπορεί και να μείνει κάτω, στο έδαφος. Πώς το σκέφτηκες αυτό? Πώς το σκέφτηκα αυτό? Από προσωπικά βιώματα. Έτσι νιώθεις τώρα? Ναι. Νομίζω ότι είναι ένας έρωτας ο οποίος μπορεί να απογειωθεί, μπορεί και να μείνει στο έδαφος. Ό,τι του αξίζει θα πάθει. Το πιο συγκλονιστικό όμως που θυμάμαι, δεν θα πω όνομα, είναι ενός γνωστού σχεδιαστή, ο οποίος ήρθε πολύ ερωτευμένος και προφανώς απογοητευμένος τέλος πάντων για εκείνο το διάστημα και παίρνει μια πολύ ωραία καρδιά η οποία ήταν γεμάτη με τριαντάφυλλα και κάπου στο μαγαζί βρίσκει μια πέτρα και παίρνει λοιπόν την πέτρα και λιώνει στο μέσο των τριαντάφυλλα. Αυτό ήταν συγκλονιστικό για μένα. Ήταν ό,τι πιο υπέροχο έχω δει. Έχουν γίνει τρελά πράγματα, δηλαδή έχει πάρει άνθρωπος πολλά τριαντάφυλλα, τα έχει πάει, τα έχει βάλει σε πόδια, έχει υποκληθεί σε γυναίκες κτλ. Άλλοι έχουν πάρει για 5, εξίσου τα ίδια και για τη γυναίκα τους και για άλλες 5. Πολλά τέτοια. Αλλά αυτό το πάθος που είδα εκείνη τη στιγμή με συγκλώνησε. Ναι, εμένα θα μου χαρίσει ένα κόκκινο τριαντάφυλλο? Εννοείται. Σπουδάζω στη Νομική Αθηνών, είμαι στο 2ο έτος, είμαι πολύ ικανοποιημένη από τη σχολή, θεωρώ ότι έχει να σου δώσει πολλά, έχεις να μάθεις, αποκτάς γνώσεις που με οποιοδήποτε τρόπο άλλο δεν μπορούσες να τις αποκτήσεις. Εάν συνέπεπτε να γνωρίσω ένα άτομο που θα τον αποκαλούσα μεγάλο έρωτα και εκείνη την περίοδο να έχω εξεταστική, νομίζω, θα απαντήσω με ειλικρίνεια, δεν θα θυσίαζα τις ώρες του διαβάσματός μου, διότι για να φτάσω και να μπω σε αυτή τη σχολή έχω προσπαθήσει πάρα πολύ. Έχω στερηθεί πάρα πολλά πράγματα που οι συμμαθητές μου έκαναν. Δεν πήγα πενταήμερη, για παράδειγμα, για να κάτσω να διαβάσω. Και
δεν θα έρθει κανένας έρωτας ποτέ να μου πάρει αυτό που εγώ θέλω και έχω προσπαθήσει και έχω ονειρευτεί. Στο Facebook η αλήθεια είναι ότι μου μιλάνε αρκετοί, χωρίς να με ξέρουν πολλές φορές. Βλέπουν τι σπουδάζω στη νομική και λένε θα κάνω το χειρότερο έγκλημα για να έρθω να με αθωώσεις ή όχι θα σκοτώσω, θα κάνω τα πάντα αρκεί να έρθω να σε δω στην έδρα, είναι το όνειρό μου και διάφορα τέτοια σχετικά με το επάγγελμα οι περισσότεροι. Ομολογώ ότι στα έξυπνα φλερτ τα οποία μου κάνουν μέσω Facebook πολλές φορές απαντάω. Θα απαντήσω θετικά όταν το θεωρήσω πολύ έξυπνο και πιστέψω ότι αυτός ο άνθρωπος θέλει με κάποιο τρόπο να με προσεγγίσει και δεν έβρισκε άλλο τρόπο και σκέφτηκε κάτι τόσο ευφυές. Προφανώς και δεν θα έβγαινα με κάποιον άγνωστο, γιατί το θεωρώ λιγάκι ρυψοκίνδυνο. Αλλά να πω την αλήθεια, τους το αναγνωρίζω που έστω και προσπάθησαν και μέσω υπολογιστή να στείλουν και να πούν κάτι τέτοιο. Είχε να βγω κάνα 2 φορές με κοπέλα που γνωρίζω στο Facebook, με κοπέλες διαφορετικές. Δεν μπορώ να πω ότι έγινε κάτι με όλες. Αλλά εντάξει, είχε πλάκα, το περάσαμε καλά. Στην αρχή αυτό που περίμενα δηλαδή, ήταν και αυτό που έγινε δηλαδή είναι ότι υπάρχει μια μηχανία στην αρχή, επειδή με το άτομο έχεις μιλήσει μόνο το Facebook, που είναι και λίγο απρόσωπο, δηλαδή είσαι πίσω από το πληκτρολόγιο, πατάς ό,τι θέλεις, δεν σε βλέπει, δεν τρέπεσαι τόσο πολύ. Ενώ από κοντά είσαι λίγο, ξέρεις, πιο σφιγμένος και είναι λίγο μέχρι να πάρεις μπρος δηλαδή. Εγώ δεν το θεωρώ, σαν Μίλτος, δεν θα το θεωρούσα για μένα να το κάνω αυτό το πράγμα, να μπω στο Facebook και να βρω μια κοπέλα. Σαν Μίλτος το βλέπω όμως ότι δεν είναι κάτι κακό, μια κακή πράξη ή μια ανώριμη πράξη. Είναι κάτι ωραίο που αντιπροσωπεύει το κάθε παιδί που θέλει να βρει. Τα social media είναι ένας ακόμα τρόπος να βγούμε στην αγορά των υποψήφιων ερωτικών συντρόφων, να διεκδικήσουμε ερωτικούς συντρόφους. Ωστόσο, αποτελούν μια ιδιαίτερη περίπτωση, διότι δεν είμαστε ακόμη ως κοινωνίες εκπαιδευμένοι να τα φυσικοποιήσουμε. Τι εννοώ με αυτό? Το Facebook ή όλες οι άλλες μέθοδοι, τα site των γνωριμιών, χρησιμοποιούν έναν τρόπο που θα τον χαρακτήριζα à la carte επιλογή συντρόφου. Ωστόσο, το πιο δυναμικό και δημιουργικό στοιχείο των σχέσεων είναι η αλληλεπίδραση, είναι η διαπραγμάτευση. Είναι το κόψε και το ράψε των επιθυμιών, των σχεδίων, των ονείρων που έχουμε για μία σχέση. Ο έφηβος, η έφηβος μαθαίνουν μέσα από την πραγματική αλληλεπίδραση το παιχνίδι της διαπραγμάτευσης της σχέσης, της δημιουργίας της σχέσης. Είναι σαν να φτιάχνουν μαζί ένα σενάριο. Τα social media περιορίζουν αυτή τη διαδικασία. Κάνουν τους ανθρώπους να έχουν λιγότερο υπομονή, να είναι περισσότερο αλαζόνες, να το πω έτσι, να γυρίζουν σελίδα με πολύ μεγάλη ευκολία. Περιμένω ωστόσο, στα επόμενα χρόνια, όλο ένα και περισσότερο αυτή η διαδικασία να φυσικοποιείται. Να αρχίσει δηλαδή να γίνεται πιο κανονική. Κάποια στιγμή οι άνθρωποι να μάθουν να λειτουργούν και μέσα στα social media όπως λειτουργούν στην πραγματικότητα. Γεια σου, Μαρία. Τι κάνεις? Καλά είσαι? Έτσι. Με τα πόδια ήρθες? Ναι. Τι είναι η αγάπη για σένα? Αγάπη. Κάτι πολύ περίεργο, μεγάλο. Δεν ξέρω καν πώς να το πω. Γιατί το βλέπεις μεγάλο? Τι είναι αυτό που σε κάνει να το βλέπεις μεγάλο και περίεργο?
Δεν ξέρω, νομίζω πολύ πολύπλοκο. Ναι. Φοβάσαι? Δεν ξέρω αν μπορώ να το νιώσω, να το υποστηρίξω. Δεν έχεις ερωτευτεί? Νομίζω ναι. Αλλά κάθε φορά λες, η επόμενη φορά τώρα είμαι ερωτευμένος και την προηγούμενη δεν ήμουνα. Σου περνάει γρήγορα δηλαδή? Νομίζω ναι, αρκετά. Ναι. Και με τα social media τι σχέση έχεις? Αρκετά καλή. Κυρίως με το Facebook. Και μιλάς με κόσμο? Μιλάω αρκετά. Έχεις βγάλει κοπέλα από το ίντερνετ? Έχω βγάλει. Μία? Μία, ναι. Έχεις μόνο Facebook ή έχεις μόνο Facebook, ναι. Πόσους φίλους έχεις? Δεν ξέρω, έχω πολλούς. Πολλούς? Έχω πάνω από 1000. Βάζεις την καριέρα ή έναν μεγάλο έρωτα μπροστά στη ζωή σου αυτή την εποχή? Σίγουρα την καριέρα. Γιατί βάζεις την καριέρα πάνω από έναν έτσι μεγάλο έντονο έρωτα? Γιατί νομίζω βρίσκεις περισσότερο τον εαυτό σου με το να καταφέρεις κάτι. Θα μπορούσες να φανταστείς τη ζωή σου χωρίς τα social media? Εννοώ να γνωρίσεις έναν άνθρωπο και να εγκαταλείψεις το σπορ. Τώρα νομίζω όχι. Όταν έχεις Facebook, Twitter, Instagram και εγώ δεν ξέρω, Snapchat, ναι, και εγώ δεν ξέρω τι, και κρύβεσαι πίσω από μια συσκευή για ένα κορίτσι, γι' αυτό και τα κορίτσια έχουν αυξήσει πάρα πολύ το φλερτ και επιτίθονται κάποιες φορές, με την καλή έννοια, συγγνώμη, επιτίθονται κάποιες φορές πρώτες, γιατί όταν κρύβεσαι πίσω από μια συσκευή είναι πιο εύκολο για ένα κορίτσι και για ένα αγόρι. Εμένα αυτό με ενοχλεί πάρα πολύ, γι' αυτό κιόλας δεν έχω και Facebook και όλα αυτά τα συναφή και τα περαιτέρω. Θα γίνω κοινικός γιατί το λέμε πάρα πολύ. Δυστυχώς χάνεται αυτή η επαφή που έχεις, θα έλεγα, ξέρω εγώ, σε μια καφετέρια, σε ένα μπαρ, γιατί λες, τον βλέπω, μαθαίνεις το όνομά του, πηγαίνεις, τον ψάχνεις στο ίντερνετ, στο Facebook, τι να κάνω, του στείλω ένα μήνυμα, γεια σου, τι κάνεις, ξεκινάς με κάτι πολύ απλό, ας πούμε, και γίνεται μια διαδικασία, η οποία ουσιαστικά είσαι σπίτι σου. Εσύ, ο άλλος μπορεί στο κινητό να είναι στον δρόμο ή και αυτός είναι σπίτι του και ξεκινάει ένα φλερτ έτσι, το οποίο, εντάξει, ωραίο είναι να έχεις φλερτ πάντα, αλλά νομίζω ότι ο παραδοσιακός τρόπος, όσο και να θέλεις, είναι πολύ καλύτερος, τουλάχιστον για εμάς που το έχουμε ζήσει. Εντάξει, σίγουρα μπορεί να είναι κάποιος ευτυχισμένος χωρίς σχέση, ανάλογα πώς έχει μάθει να ζει, και γενικά πιστεύω ότι η σχέση δεν είναι το παν στη ζωή από μια ηλικία και μετά. Από τα 16 μέχρι τα 18. Εντάξει, θεωρώ ότι μέχρι κάποια ηλικία δεν μπορούν να γίνουν τόσο ώριμες σχέσεις. Θεωρώ ότι δεν έχω ερωτευτεί διότι πολλές φορές είμαι λιγάκι πιο υπερβολικός από ό,τι χρειάζεται. Οι αντιδράσεις μου είναι λίγο περίεργες. Τι γελάτε? Γιατί γελάτε, ωραία τα λέω. Την αλήθεια λέω. Εμένα με ερωτεύονται. Απλά εγώ δεν έχω ερωτευτεί. Εγώ το κατάλαβα σχετικά νωρίς. Μόλις γνώρισα τη γυναίκα μου, αν και την ήξερα αρκετά χρόνια πριν. Ήταν η αδερφή του καλύτερου μου φίλου. Και κάποια στιγμή βρεθήκαμε μαζί και γενικά και οι δύο καταλάβαμε αρκετά νωρίς ότι θα προχωρήσουμε και θα κάνουμε κάτι πιο σοβαρό. Το θέμα είναι ότι όταν έχεις οικογένεια, όταν έχεις κάνει παιδιά και αγαπάς τον σύντροφό σου, να είσαι πιστός. Να μην αποφασίσεις να είσαι άπιστος. Δεν νομίζω ότι είναι αναγκαστικό ότι θα είσαι μονογαμικός. Σίγουρα θα έχεις την παρόρμηση. Τώρα είναι θέμα απόφασης, ξαναλέω, το αν θα επιλέξεις να μείνεις μονογαμικός ή όχι. Οι άνθρωποι εφησυχάζουν στο ασφαλές τους λιμάνι. Κάποιοι από αυτούς, όταν ο εφησυχασμός αρχίζει να γίνεται βάρος, δοκιμάζουν να αποπλεύσουν από το λιμάνι και να βρουν άλλα λιμάνια, άλλους συντρόφους, χωρίς αυτό να σημαίνει ότι θέλουν να απαρνηθούν το βασικό του σύντροφο. Θέλουν να έχουν το δεσμό αυτό, αλλά θέλουν να νιώσουν
ότι συνεχίζουν να είναι ερωτικά αντικείμενα. Θέλουν να νιώσουν πάλι την έλξη και τη μαγεία του έρωτα. Επομένως, παρά το ότι, και είναι ενδιαφέρον εδώ πώς λειτουργεί, πώς μας έχει προγραμματίσει η φύση, παρά το ότι επιθυμούμε τη διατήρηση του δεσμού, αυτό που συντηρεί τη διατήρησή του είναι και ένα άλλο ενδιαφέρον. Προσωπικά την απιστία δεν νομίζω ότι θα μπορέσω να τη συγχωρέσω, γιατί δεν νομίζω ότι θα μπορέσω να την ξεχάσω ποτέ για να τη συγχωρέσω, καταλαβες. Δηλαδή και να πω ότι ναι, προχωράμε, ό,τι έγινε, έγινε. Κάθε μέρα θα σκέφτομαι αυτό και δεν θα μπορέσουμε να προχωρήσουμε. Καταρχήν θεωρώ ότι η αντρική απιστία και η γυναικεία δεν είναι το ίδιο πράγμα. Δηλαδή, κατά τη γνώμη μου, έχει πολύ μεγαλύτερη βαρύτητα η γυναικεία απιστία, διότι η γυναίκα δίνεται. Είναι διαφορετικό. Είναι στη φύση του άντρα να πολιορκεί. Δεν είναι τόσο παρορμητικό, δεν είναι τόσο ενστικτώδες όπως είναι στην αντρική περίπτωση. Μπορεί να έχει να κάνει με εκδίκηση, μπορεί και να μην είναι καλυμμένη βέβαια συναισθηματικά ή σωματικά στη σχέση του. Εγώ διαφωνώ με τον Νίκο. Ότι η ανδρική απιστία είναι διαφορετική από τη γυναικεία, γιατί οι προλαλήσαντες είπαν ότι οι καιροί έχουν αλλάξει, ότι η γυναίκα κάνει την επίθεση, ότι η γυναίκα κάνει την πρώτη κίνηση. Άρα ο Νίκος φάσκει και αντιφάσκει. Δηλαδή, προηγουμένως λέει ότι οι καιροί έχουν αλλάξει και ότι ναι, μεν κάνει η γυναίκα την πρώτη επίθεση, και τώρα λέει δεν είναι το ίδιο. Δεν το είπε, δεν είπε ότι ήταν σωστό όμως. Ναι, αλλά μισό λεπτό. Όταν εμείς κάνουμε μια απιστία και ζητάμε συγχώρεση, το ίδιο κάνει και η γυναίκα. Τελευταία μου σχέση ήταν κοντά στους 2 μήνες. 2 μήνες ψεύτηκε, εκεί που ανέφερα το ψέμα. Την έπιασα να μου λέει ψέματα, ενώ μπροστά μου είχα αποδεικτικά στοιχεία τα οποία της τα έλεγα αυτόματα στο τηλέφωνο και μου λέει όχι, δεν ισχύει, δεν, αφού τα βλέπω. Τέλος πάντων, μέχρι που φτάσαμε, της είπα ότι αν δεν μου πεις την αλήθεια γιατί βαρέθηκα τα ψέματα, θα έρθω εκεί πέρα, θα μας ακούσει όλη η γειτονιά, πολύ απλά, για να αποδείξω δηλαδή όχι ότι είμαι χαζός, αλλά ότι βλέπω τα πράγματα μπροστά μου. Πες μου την αλήθεια. Τελικά μου τα παραδέχτηκε όλα. Μ' άρεσε πάρα πολύ η ερώτηση σχετικά με το αν υπάρχει αγάπη. Και η απάντηση που έδωσα ήταν, τη θυμάμαι ακόμα, η οποία έλεγε ότι ποιο είδους αγάπης, αυτή που την ξεστομίζουμε σαν τα πουκάμισα, σαν να την αλλάζουμε σαν πουκάμισα, ή αυτή που το λες και γεμίζεις από αγάπη, γεμίζει το στόμα σου και στην έκφραση μόνο, γεμίζει η καρδιά σου, το μυαλό σου. Η τελευταία μου σχέση τελείωσε πριν από σχεδόν 1 χρόνο. Κράτησε 10 χρόνια. Τα 7 ήταν στο κεφάλι μου. Ήμασταν 3 χρόνια, ήμασταν αγαπημένοι, είχαμε πάρα πολλά προβλήματα, ο καθένας τα δικά του, χωρίσαμε και πάντα έλεγα ότι με αυτόν τον άνθρωπο θα είμαι. Σίγουρα θέλω να κάνω οικογένεια και παιδιά, έτσι έχει περάσει στα γονίδια μας, είναι η φύση μας. Είμαι 30 χρονών, οι ορμόνες μου έχουν βαρέσει κόκκινο, αλλά δεν θα κάνω συμβιβασμό, δεν θα συμβιβαστώ με έναν άνθρωπο που δεν τον γουστάρω, δεν τον θέλω στη ζωή μου. Απλά για να κάνω οικογένεια. Θέλω να ερωτευτώ, να τον θαυμάζω, να τον γουστάρω, να χαίρομαι να ξυπνάω δίπλα του και να κάνω και παιδιά μαζί του. Θέλω πάρα πολύ να κάνω παιδιά, αλλά αν δεν βρω τον κατάλληλο άνθρωπο, δεν θα κάνω. Έχω σκύλο. Έχω ανιψιό. Μια χαρά. Αυτά που θέλω να δώσω, θα τα δώσω σε άλλα παιδιά. Δεν είναι ανάγκη να γίνω μάνα, και καλά. Κι ούτε εγωιστικό θεωρώ να μεγαλώσω ένα παιδάκι μόνη μου, ας πούμε. Άνετα μπορώ να γίνω μάνα. Σε έναν άντρα με ξενερώνει να νιώθω ότι έχει ανασφάλεια. Έχω ζήσει περιστατικά ζήλιας άπειρα και πολύ έντονα με ένα συγκεκριμένο άνθρωπο. Ένα πολύ έντονο περιστατικό ήταν
βασικά συχνό φαινόμενο. Τσακωνόμασταν μέσα στα μαγαζιά. Γιατί κοίταξες, ποιον κοιτάς, αυτός σε κοιτάει. Με κοιτάνε, κοιτάω, μάτια έχουμε. Είχα καταντήσει να περπατάω με το κεφάλι σκυμμένο κάτω και να μην κοιτάω γύρω μου για να μην έχουμε θέμα. Ναι, υπάρχει έρωτας και είμαι μόνο αισιόδοξη. Δεν είμαι σε σχέση τώρα και έχω πάρα πολύ καιρό να ερωτευτώ. Αλλά δεν είμαι απεσιόδοξη, σίγουρα όχι απεσιόδοξη. Φοβισμένη θα μπορούσα να πω ότι είμαι. Ότι φοβάμαι να επενδύσω, επειδή την έχω πατήσει. Νομίζω είμαι φοβισμένη, αλλά θα το ξεπεράσω. Θα το εντοπίσω και θα το ξεπεράσω. Έρωτας ή καριέρα. Ποια καριέρα? Είναι πολύ ουτοπικό και ψεύτικο καριέρα, στις μέρες μας καριέρα. Και θα σου βγει αυτή η καριέρα. Και να ωραία, και να πετύχεις στην καριέρα σου. Okay. Στο σπίτι με την καριέρα θα ξαπλώσεις. Έρωτας. Εννοείται. Την περίοδο της κρίσης βοηθά τους ανθρώπους η συντήρηση των σχέσεών τους και η δημιουργία συντροφικών σχέσεων και σχέσεων αγάπης. Ο έρωτας καθ' αυτός δεν είμαι σίγουρος αν μπορεί να βοηθήσει. Ο έρωτας αναπτύσσεται σε όλες τις εποχές και σε όλες τις συνθήκες, ακόμη και σε στρατόπεδα συγκέντρωσης. Δεν θα έλεγα ότι μακροπρόθεσμα μπορεί να βοηθήσει τους ανθρώπους να ανταπεξέλθουν στα προβλήματα που δημιουργεί η κρίση, διότι απαιτεί πράγματα ο έρωτας. Χρειάζεται. Είναι ένα συναίσθημα που θέλει υψηλή συντήρηση. Δεν ισχύει το «η αγάπη μου και μία καλύβη», είναι μια ωραία ρομαντική κατασκευή, αλλά στην πραγματικότητα το αντίθετο ακριβώς ισχύει όταν είμαστε ερωτευμένοι. Εάν έχουμε κατορθώσει να μετασχηματίσουμε τον έρωτα σε συντροφικό έρωτα, ναι, αυτό βοηθάει. Η κρίση σίγουρα σε φέρνει σε σημεία που να στρεσάρεσαι, να κλονίζεσαι, να χάνεις τη σκέψη σου, να χάνεις τον ρομαντισμό σου, να χάνεις τη φαντασία σου και το όνειρό σου. Αλλά είναι πολύ σημαντικό να έρχεσαι κοντά με τον άλλον υπό αυτές τις συνθήκες. Λέγοντας ότι, ξέρεις κάτι, τα πράγματα είναι έτσι, είμαστε εδώ, είμαστε μαζί, προχωράμε μαζί και δεν έγινε και τίποτα. Αρκεί που μπορούμε να παρέχουμε τα βασικά στο παιδί μας και να είμαστε αξιοπρεπείς. Εγώ πιστεύω ότι δεν επηρεάζουν τις σχέσεις τα λεφτά. Αν δεν έχεις, ας πούμε, αγάπη, πώς θα μπορείς να κάνεις μια καριέρα? Ενώ αν έχεις μια καριέρα, τι να τη κάνεις όταν δεν υπάρχει ένας άνθρωπος δίπλα σου που να σε αγαπάει? Εγώ είμαι αυτής της άποψης. Οι νέοι άνθρωποι προβληματίζονται πάρα πολύ για την αξία του έρωτα. Είναι κάτι το οποίο προσωπικά με κινητοποιεί ως ερευνητή και μελετητή της στενής διαπροσωπικής σχέσης, το πόσο μεγάλη αγωνία έχουν τα παιδιά, τα νέα παιδιά, για το αν αξίζει να ερωτευτείς και να επενδύσεις αυτό. Μπορώ να σας πω και αγόρια και κορίτσια έχουν τον ίδιο προβληματισμό. Φαίνεται πως οι κοινωνικές συνθήκες τις οποίες ζουν σήμερα τα παιδιά τα κάνουν να σκέφτονται τον έρωτα σαν ένα αγαθό, όπως όλα τα άλλα καταναλωτικά αγαθά. Αξίζει επομένως να δώσω χρόνο, να δώσω προσπάθεια, ή είναι κάτι το οποίο με ζημιώνει, μου αφαιρεί χρόνο? Η απάντηση που δίνω συνήθως στους νέους ανθρώπους είναι ότι βεβαίως αξίζει. Δεν χωρά αμφιβολία ότι αξίζει, γιατί είναι η πρώτη και θεμελιώδης διεργασία που βοηθά τον άνθρωπο να αυτοδιευρυνθεί, να εμπλουτίσει τον εαυτό του γνωρίζοντας έναν άλλον άνθρωπο και να οριμάσει. Κοίτα, ωραία είναι όλα αυτά που λέμε, όλα αυτά που σου λέω, αυτά που γράφω και όλα, ότι δεν θέλω να ξαναερωτευτώ και μακριά από μας Παναγία μου και ήμουν νιά και γέρασα και όλα αυτά. Αλλά μπορεί σήμερα που θα πάω για ποτό
Μπορεί να μου τύχει, μπορεί να ερωτευτώ, μπορεί να δω κάποιον και να πω ναι, ρε παιδί μου, να φύγουν εκεί οι φόβοι και όλα αυτά. Δηλαδή, ωραία τα λέμε ορθολογιστικά. Η πραγματικότητα δεν μας ρωτάει συνήθως. Ένας φανατικός εργένης θα μπορούσε να αλλάξει άποψη από τη μία στιγμή στην άλλη με μια γνωριμία. Κάνω windsurf για να εντυπωσιάσω όλες τις γυναίκες. Έχω γράψει ένα τραγούδι με το φίλο μου από εκεί αριστερά, τον κύριο Αντώνη, που λέγεται «Όταν σε κοιτώ» αυτό το τραγούδι. Και αυτό το τραγούδι το έγραψα με τον Αντώνη. Δεν ξέρω πώς αισθάνομαι τον Αντώνη και τι αισθάνομαι για μια κοπέλα. Αλλά εγώ το έγραψα γιατί ήμουνα με μια κοπέλα ερωτευμένος χωρίς να το ξέρει. Και το τραγούδι λέει συνέχεια, επαναλαμβάνει στο δικό μου κουπλέ, «Όταν σε κοιτώ, όταν σε κοιτώ». Και λέω τι συμπληρώνω από δίπλα. Γιατί πραγματικά όταν την κοίταξα, ένιωσα κάτι πολύ όμορφο. Κάτι τρελό. Κάτι που με διαπερνούσε σαν Μίλτον. Και ναι, μ' άρεσε πάρα πολύ. Και έγραψα αυτό το τραγούδι χωρίς να ξέρω τι θα γίνει με αυτή την κοπέλα. Και έκανα τη βλακεία να γράψω στο τέλος «Όταν σε κοιτώ ανήκεις μόνο σε μένα». Αλλά αυτό δεν είναι βλακεία για μένα, γιατί όταν την κοιτάω και με κοιτάει, είναι μόνο δικιά μου. Δηλαδή μόνο εγώ τη βλέπω, μόνο αυτή με βλέπει και είμαστε μόνο εμείς οι δύο. Δεν υπάρχει κάτι άλλο. Η επιστήμη την εκλογικεύει. Κάποιοι τη φοβούνται και άλλοι την αμφισβητούν. Αλλά τελικά όλοι έχουμε ανάγκη την αγάπη. Σε πείσμα των καιρών και παρά τις τεχνολογίες που αλλάζουν τον τρόπο που ερχόμαστε κοντά, φαίνεται ότι δεν παύουμε ποτέ να ψάχνουμε το άλλο μας μισό. Γιατί αυτός είναι ο καλύτερος τρόπος να ανακαλύψουμε τον εαυτό μας. Το σίγουρο είναι ότι εκεί έξω υπάρχει αγάπη. Αλλά για να τη βρεις, πρέπει να κάνεις το πρώτο βήμα. Και την 22 Οκτωβρίου το όχι, ναι. Πάμε μια εκδρομή στο Ναύπλιο. Καθόμαστε στο Ναύπλιο, πάμε μια εκδρομή, τρώμε, πίνουμε, διασκεδάζουμε και η ώρα πάει αργά και θα πρέπει να γυρίσουμε στην Αθήνα, ως φίλοι. Και εγώ της προτείνω να την εκτερεύσουμε στο εξοχικό μου στην Επιδαύρο. Και εκείνη πολύ είναι άνετα, ναι, βεβαίως, γιατί όχι, είναι αργά κτλ. Εγώ το πήρα διαφορετικά, εκείνη το πήρε διαφορετικά. Πάμε στο εξοχικό μου, καθόμαστε, ξεκινάμε τη διαδικασία. Εγώ θα κινηθώ στο δωμάτιο, θα κοιμηθεί στο άλλο δωμάτιο. Τυπικά τελείως σαν φίλοι. Και αφού ξαπλώνει στο κρεβάτι, εκεί που θα κοιμόμουν εγώ υποτίθεται, ξαπλώνω κι εγώ και έγινε χαμός. Όταν σε κοιτώ η καρδιά μου αγριεύει, το στομάχι μου σφίγγει και η γη χορεύει. Πού να δεις την ώρα που προσγειώνομαι στην αγκαλιά σου και μου επιβάλλεται η ενέργειά σου. Στα συναισθήματά μου που με εμπέζουν, μπροστά στο σώμα σου που κλέβει την ανάγκη μου. Αυτή που μέχρι τώρα νόμιζα πως δεν θα χάριζα, γιατί λογάριαζα πως τη ζωή μου δεν θα άλλαζα. Μα άλλαξε και μ' άλλαξε. Βρέθηκαν τα μάτια σου αυτά που ήταν αρκετά για να με κυριεύσουν. Τις πληγές σε χέρια ασφαλή να φυγαδεύσουν. Τα μάτια σου που ακτινοβολούν στα 20 μέτρα φτάνουν για να εντοπίσω πως σε θέλω ακόμα. Ακόμα κι αν με χώρισες για μέτρα. Πόσα δευτερόλεπτα χρειάστηκες να ρίξεις την καρδιά μου πέτρα. Όταν σε κοιτώ η καρδιά μου αγριεύει, το στομάχι μου σφίγγει και η γη χορεύει. Πού να δεις την ώρα που προσγειώνομαι στην αγκαλιά σου και μου επιβάλλεται η ενέργειά σου. Όταν σε κοιτώ η καρδιά μου αγριεύει, το στομάχι μου σφίγγει και η γη χορεύει. Πού να δεις την ώρα που προσγειώνομαι στην αγκαλιά σου και μου επιβάλλεται η ενέργειά σου. Όταν σε κοιτώ μπορώ να δω την αλήθεια, μπορώ να νιώσω τη μαγεία που υπάρχει στα παραμύθια. Όταν σε κοιτώ είναι όλος ο κόσμος μπροστά μου, με το χαμόγελο σου μπορώ να ζωντανέψω τα όνειρά μου. Όταν σε κοιτώ νιώθω την γαλήνη στον αέρα, τα πάντα γύρω μου φαίνονται τόσο ωραία. Όταν σε κοιτώ τα μάτια σου με βάζουν στον παράδεισο, τόσο αληθινά που με λυτρώνουν απ' την άβυσσο. Όταν σε κοιτώ
Ταξιδεύω μόνο με τη σκέψη. Με σένα τίποτα άλλο δεν μπορεί να με μαγεύσει. Όταν σε κοιτώ τα συναισθήματά μου πετάνε παρέα. Στίχοι που δηλώνουνε το πόσο σ' αγαπάνε. Όταν σε κοιτώ αντικρίζω μια νεράιδα να γελάει. Να με κοιτάει στα μάτια και τρυφερά να με φυλάει. Όταν σε κοιτώ είσαι εσύ και όχι ένα ψέμα. Όταν σε κοιτώ αν έχεις καρδιά μου μόνο σε μένα. Όταν σε κοιτώ η καρδιά μου αγριεύει. Το στομάχι μου σφίγγει και γη χορεύει. Πού να δεις την ώρα που προσγειώνομαι στην αγκαλιά σου και μου επιβάλλεται η